Τα υψηλά επίπεδα τριγλικεριδίων δεν είναι απλώς ένας αριθμός στις εξετάσεις, μπορούν να οδηγήσουν σε σοβαρά προβλήματα υγείας, όπως εγκεφαλικό επεισόδιο ή καρδιακή προσβολή. Η ανθυγιεινή διατροφή, η έλλειψη άσκησης και ορισμένες παθήσεις μπορούν να αυξήσουν σημαντικά τα τριγλικερίδια σας. Αλλά τι ακριβώς είναι τα τριγλικερίδια? Το σώμα σας τα χρησιμοποιεί ως αποθηκευμένη ενέργεια, μετατρέποντας επιπλέον θερμίδες, ζάχαρη και αλκοόλ σε τριγλικερίδια. Όταν χρειάζεται ενέργεια μεταξύ των γευμάτων, οι ορμόνες σας τα απελευθερώνουν. Ωστόσο, η υπερβολική συσσόρευσή τους στις αρτηρίες αυξάνει τον κίνδυνο σοβαρών παθήσεων και μπορεί να προκαλέσει ακόμα και φλεγμονή στο πάγκρεας. Πώς μπορείτε να μειώσετε τα τριγλικερίδια σας και να προστατεύσετε την υγεία σας? Μείνετε συντονισμένοι για χρήσιμες συμβουλές. Πριν συνεχίσουμε, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Τι προκαλεί τα υψηλά τριγλικερίδια? Η δυσλιπιδεμία μπορεί να επηρεάσει σοβαρά την υγεία μας, αλλά τι την προκαλεί? Ανθυγιεινή διατροφή, έλλειψη άσκησης και άλλοι παράγοντες αυξάνουν τα επίπεδα των τριγλικεριδίων στο αίμα, αυξάνοντας τον κίνδυνο σοβαρών παθήσεων. Τι και πόσο τρώτε και πίνετε? Η αλήθεια για τα τριγλικερίδια. Τα τριγλικερίδια προέρχονται κυρίως από τα έλαια, το βούτυρο και τα λίπη στη διατροφή σας. Επιπλέον θερμίδες που καταναλώνετε μετατρέπονται επίσης σε τριγλικερίδια. Μία δίαιτα γεμάτη ζάχαρη και απλούς υδατάνθρακες, όπως τροφές με τρανς λιπαρά, υδρογονωμένα έλαια και λευκό αλεύρι, μπορεί να αυξήσει τα επίπεδά τους στο αίμα σας. Και μην ξεχνάτε το αλκοόλ. Η υπερβολική κατανάλωση μπορεί να εκτινάξει τα τριγλικερίδια σας στα ύψη. Σύμφωνα με μελέτη, άτομα που πίνουν 8 ή περισσότερα ποτά την ημέρα έχουν 2 έως 8 φορές περισσότερες πιθανότητες να εμφανίσουν υψηλά επίπεδα τριγλικεριδίων. Έλλειψη άσκησης. Ο αόρατος κίνδυνος για τα τριγλικερίδια. Η φυσική δραστηριότητα δεν είναι μόνο για τη φυσική κατάσταση. Παίζει ζωτικό ρόλο στη ρύθμιση των τριγλικεριδίων. Όταν ασκείστε, καίτε τις επιπλέον θερμίδες, αποτρέποντας τη μετατροπή τους σε τριγλικερίδια. Ταυτόχρονα, η άσκηση αυξάνει την παραγωγή λιποπρωτεϊνικής λιπάσης, ενός ενζύμου που βοηθά στην απομάκρυνση των τριγλικεριδίων από την κυκλοφορία του αίματος. Μία μικρή μελέτη σε άτομα με στεφανία νόσο έδειξε ότι 8 εβδομάδες μέτριας αερόβιας άσκησης οδήγησαν σε σημαντική μείωση των επιπέδων τριγλικεριδίων σε σύγκριση με όσους δεν ασκούνταν. Η λύση είναι απλή. Περισσότερη κίνηση, λιγότερα τριγλικερίδια. Ορισμένες ιατρικές παθήσεις και τα τριγλικερίδια. Τι πρέπει να ξέρετε? Δεν είναι μόνο η διατροφή και η άσκηση. Ορισμένες ιατρικές παθήσεις μπορεί να αυξήσουν σημαντικά τα τριγλικερίδια στο αίμα. Δείτε μερικές από τις βασικές αιτίες. Χρόνια νεφρική νόσος. Οι κατεστραμμένοι νεφροί μπορούν να αυξήσουν την παραγωγή τριγλικεριδίων και να μειώσουν την ικανότητα του σώματος να τα αποβάλει. Διαβήτης τύπου 2. Η αντίσταση στην ινσουλίνη μπορεί να προκαλέσει συσσόρευση τριγλικεριδίων στο αίμα. Ηπατικές παθήσεις. Κύρωση, μη αλκοολική λιπώδης νόσος του ύπατος και η υπατήτιδα επηρεάζουν την ικανότητα του ύπατος να εκρίνει και να μεταβολίζει τα τριγλικερίδια. Παχυσαρκία. Το υπερβολικό σωματικό λίπος, ιδιαίτερα γύρω από την κοιλιά, απελευθερώνει λιπαρά οξέα που μετατρέπονται σε τριγλικερίδια. Νόσος του θηρεοειδούς. Ο υποθηρεοειδισμός επιβραδύνει το μεταβολισμό, αυξάνοντας τα τριγλικερίδια στο αίμα. Οικογενειακή υπερτριγλικεριδεμία. Κληρονομική πάθηση που σχετίζεται με υψηλά επίπεδα τριγλικεριδίων λόγω γενετικών παραγόντων. Κάπνισμα τσιγάρων. Ένας ακόμη παράγοντας κινδύνου για τα τριγλικερίδια. Δεν είναι μόνο οι πνεύμονες που υποφέρουν. Ο καπνός του τσιγάρου περιέχει τοξικές ενώσεις που επηρεάζουν τον μεταβολισμό των λιπιδίων, οδηγώντας σε αυξημένα επίπεδα τριγλικεριδίων στο αίμα.
Σύμφωνα με μεταανάλυση του 2023, οι καπνιστές εμφανίζουν 10 με 15% υψηλότερα επίπεδα τριγλικεριδίων σε σχέση με όσους δεν καπνίζουν. Αυτό αυξάνει τον κίνδυνο καρδιαγγειακών νοσημάτων και αθυροσκλήρωσης. Ορισμένα φάρμακα και η επίδρασή τους στα τριγλικερίδια. Δεν είναι μόνο η διατροφή και ο τρόπος ζωής. Ορισμένα φάρμακα μπορούν επίσης να αυξήσουν τα επίπεδα τριγλικεριδίων στο αίμα. Δείτε μερικές κατηγορίες που μπορεί να επηρεάσουν τον μεταβολισμό των λιπιδίων. Διουρητικά και παλαιότερη β-αναστολής. Χρησιμοποιούνται για την αντιμετώπιση της υψηλής αρτηριακής πίεσης, αλλά μπορεί να επηρεάσουν τα λιπίδια. Ιστρογόνα σε αντισυλληπτικά χάπια και ορμονική θεραπεία. Μπορούν να αυξήσουν τα επίπεδα των τριγλικεριδίων. Ρετινοειδή. Χρησιμοποιούνται για την αντιμετώπιση της ακμής, αλλά ενδέχεται να έχουν παρενέργειες στη λιπιδαιμία. Κορτικοστεροειδή. Αντιφλεγμονώδη φάρμακα που μπορεί να επηρεάσουν τον μεταβολισμό των λιπιδίων. Αντιρετροϊκά φάρμακα. Χρησιμοποιούνται για τη θεραπεία του HIV και μπορεί να αυξήσουν τα τριγλικερίδια. Αντιψυχωσικά φάρμακα. Χρησιμοποιούνται σε παθήσεις όπως η διπολική διαταραχή και η σχιζοφρένεια, επηρεάζοντας τον μεταβολισμό των λιπιδίων. Τι προκαλεί υψηλά τριγλικερίδια εκτός από τη φυσιολογική χολυστερόλη? Τα τριγλικερίδια και η χολυστερόλη είναι δύο ξεχωριστές λιπιδικές ουσίες στο αίμα, αλλά η ισορροπία τους είναι ζωτικής σημασίας για την υγεία. Τα τριγλικερίδια αποθηκεύουν επιπλέον θερμίδες και μετατρέπονται σε ενέργεια, ενώ η χολυστερόλη είναι απαραίτητη για την παραγωγή κυττάρων και ορμονών. Ακόμα και με φυσιολογικά επίπεδα χολυστερόλης, τα τριγλικερίδια μπορεί να αυξηθούν λόγω των εξής παραγόντων. Διατροφή με υψηλή περιεκτικότητα σε θερμίδες, υδατάνθρακες και κορεσμένα λίπη. Κάπνισμα. Παχυσαρκία και αυξημένο σωματικό λίπος. Υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ. Έλλειψη επαρκούς άσκησης. Υπατικές και αυτοάνωσες παθήσεις. Παράγοντες κινδύνου για υψηλά τριγλικερίδια. Ποιοι πρέπει να προσέχουν? Ορισμένοι άνθρωποι είναι πιο επιρρεπείς σε αυξημένα επίπεδα τριγλικεριδίων ανεξάρτητα από τη διατροφή ή την άσκηση. Δείτε τους βασικούς παράγοντες κινδύνου που μπορεί να επηρεάσουν τα επίπεδά σας. Οικογενειακό ιστορικό. Αν οι γονείς ή οι παππούδες σας είχαν υψηλά τριγλικερίδια ή χολυστερόλη, μπορεί να είστε γενετικά πιο επιρρεπείς. Εμεινόπαυση. Οι ορμονικές αλλαγές μπορεί να επηρεάσουν τον μεταβολισμό των λιπιδίων και να οδηγήσουν σε αυξημένα επίπεδα τριγλικεριδίων. Εγκυμοσύνη. Οι αλλαγές στις ορμόνες και τον μεταβολισμό μπορούν να επηρεάσουν προσωρινά τα τριγλικερίδια στο αίμα. Διαταραχή μεταβολισμού λιπιδίων. Προβλήματα στον τρόπο που το σώμα επεξεργάζεται τα λιπίδια μπορεί να οδηγήσουν σε υψηλότερα τριγλικερίδια. Καταγωγή. Έρευνες δείχνουν ότι άτομα με μεξικανική ή νότιο-ασιατική καταγωγή μπορεί να έχουν αυξημένη πιθανότητα μεταβολικών διαταραχών που επηρεάζουν τα τριγλικερίδια. Συμπτώματα υψηλών τριγλικεριδίων. Ο σιωπηλός κίνδυνος. Τα υψηλά επίπεδα τριγλικεριδίων συνήθως δεν προκαλούν εμφανή συμπτώματα. Αυτό σημαίνει ότι πολλοί άνθρωποι μπορεί να έχουν αυξημένα τριγλικερίδια χωρίς να το γνωρίζουν έως ότου οι επιπτώσεις γίνουν σοβαρές. Ωστόσο, σε εξαιρετικά υψηλά επίπεδα μπορεί να εμφανιστούν τα εξής. Ξανθώματα, κίτρινες λιπώδεις εναποθέσεις κάτω από το δέρμα, ιδιαίτερα γύρω από τα μάτια, τους αγκώνες ή τα γόνατα. Παγκρεατίτιδα, φλεγμονή του παγκρέατος που μπορεί να προκαλέσει έντονο κοιλιακό πόνο, ναυτία και εμετό. Επιπλοκές των υψηλών τριγλικεριδίων. Τι πρέπει να γνωρίζετε? Τα αυξημένα επίπεδα τριγλικεριδίων δεν είναι απλώς ένας αριθμός στις εξετάσεις. Μπορούν να οδηγήσουν σε σοβαρά προβλήματα υγεία. Δείτε μερικές πιθανές επιπλοκές. Στεφανία νόσος. Η συσσόρευση λίπους στις αρτηρίες αυξάνει τον κίνδυνο καρδιακών προβλημάτων. Εγκεφαλικό επεισόδιο. Οι υψηλές συγκεντρώσεις τριγλικεριδίων μπορούν να συμβάλλουν στην αθυροσκλήρωση και να αυξήσουν την πιθανότητα εγκεφαλικού επεισοδίου. Παγκρεατίτιδα. Η υπερβολική συσσόρευση τριγλικεριδίων μπορεί να προκαλέσει φλεγμονή στο πάγκρεας, οδηγώντας σε έντονο κοιλιακό πόνο. Λιπαιμία αμφιβληστροειδούς. Αλλαγές στην εμφάνιση των αιμοφόρων αγκίων στα μάτια που μπορεί να επηρεάσουν την όραση. Σύνδρομο πολυπαραγοντικής χειλομικρονεμίας. Σπάνια πάθηση με συμπτώματα όπως πρίξιμο του ύπατος, κοιλιακό άλγος και απώλεια βραχυπρόθεσμης μνήμης.
Πότε να επικοινωνήσετε με έναν γιατρό. Μην αγνοείτε τους κινδύνους. Τα υψηλά τριγλικερίδια είναι ένας σιωπηλός κίνδυνος, αφού συνήθως δεν παρουσιάζουν συμπτώματα. Επομένως, η πρόληψη είναι το κλειδί. Συνιστάτε να επισκεφτείτε έναν γιατρό ή επαγγελματία υγείας εάν έχετε οικογενειακό ιστορικό υψηλών τριγλικεριδίων ή χολυστερόλης. Πάσχετε από παχυσαρκία, διαβήτη τύπου 2 ή ηπατικά νοσήματα. Καταναλώνετε υπερβολικό αλκοόλ ή είστε καπνιστής. Αντιμετωπίζετε ορμονικές αλλαγές όπως αιμινόπαυση ή εγκυμοσύνη. Λαμβάνετε φάρμακα που ενδέχεται να αυξάνουν τα επίπεδα των τριγλικεριδίων. Ένα απλό αιματολογικό τεστ μπορεί να αποκαλύψει αν τα τριγλικερίδια σας είναι σε φυσιολογικά επίπεδα. Μη διστάσετε να συμβουλευτείτε έναν ειδικό για σωστή καθοδήγηση. Διάγνωση υψηλών επιπέδων τριγλικεριδίων. Πώς να τα ελέγξετε? Ο μόνος τρόπος για να γνωρίζετε με ακρίβεια τα επίπεδα των τριγλικεριδίων σας είναι μέσω μιας εξέτασης αίματος, η οποία περιλαμβάνει λιπιδικό προφίλ. Αυτή η εξέταση θα σας δείξει αν βρίσκονται εντός φυσιολογικών ορίων ή αν έχουν αυξηθεί. Τα κέντρα ελέγχου και πρόληψης νοσημάτων CDC συνιστούν στους υγιείς ενήλικες να κάνουν μια εξέταση λιπιδίων κάθε 4 με 6 χρόνια. Άτομα με αυξημένο κίνδυνο, όπως όσοι έχουν οικογενειακό ιστορικό ή άλλους παράγοντες, καλό είναι να κάνουν την εξέταση πιο συχνά για προληπτικούς λόγους. Πώς να μειώσετε τα υψηλά τριγλικερίδια με φυσικές λύσεις πριν από τη φαρμακευτική αγωγή. Πριν καταφύγει στα φάρμακα ένας γιατρός, συνήθως προτείνει βασικές αλλαγές στον τρόπο ζωής που μπορούν να μειώσουν τα επίπεδα των τριγλικεριδίων φυσικά. Δείτε τις πιο αποτελεσματικές μεθόδους. Υγιεινή διατροφή. Μειώστε την πρόσληψη ζάχαρης, κορεσμένων λιπαρών και τρανσλιπαρών. Δώστε έμφαση σε τροφές πλούσιες σε ω3 λιπαρά, όπως ψάρια, ξηρή καρπή και ελαιόλαδο. Περιορισμός αλκοόλ. Η υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ μπορεί να αυξήσει τα τριγλικερίδια, οπότε είναι σημαντικό να περιοριστεί. Τακτική άσκηση. Οι ειδικοί συνιστούν 150 με 300 λεπτά αερόβιας άσκησης μέτριας έντασης εβδομαδιαία, όπως περπάτημα, τρέξιμο ή ποδηλασία, για καλύτερο μεταβολισμό των λιπιδίων. Αν τα τριγλικερίδια σας παραμένουν υψηλά παρά τις αλλαγές στον τρόπο ζωής, ένας γιατρός μπορεί να συνταγογραφήσει φάρμακα για να μειώσει τον κίνδυνο επιπλοκών.